Φύση, θεά γενέτειρα των πάντων, πολυμήχανη μητέρα, ουράνια, σεβάσμια, πολυδημιουργέ θεά, βασίλισσα, πανδαμάστρια και αδάμαστη, κυβερνήτιδα, πάμφωτη, παντοκράτηρα, πάντοτε τιμημένη, ύψιστη όλων, αόρατη, πρωτογέννητη, αρχαίγονη, των ανθρώπων δόξα, νυχτερινή, πολύπειρη, φωτοδότρια, ακατάβλητη, που αθόρυβα ελύσεις τα ίχνη με τα σφυρά των ποδιών σου, αγνή, ηγέτιδα θεών, ατελής και τέλεια, κοινή σε όλους, μόνη αμέθεκτη, αυτογέννητη, χωρίς πατέρα, λατρευτή, πολύ χαριμέγιστη, θαλερή, πολύπλοκη, συμφιλιότρια, πολύμικτη, σοφή, ηγέτιδα, καθοδηγήτρια, ζωοδότρα, πανθρεύτρα κόρη, αυτάρκεια, δικαιοσύνη, πολυώνυμη πειθό των χαρίτων, αιθέρια, χθόνια και θαλασσινή κυβερνήτισσα, πικρή για τους κακούς, γλυκιά για τους υπάκουους, πάνσοφη, πανδωρήτρια, χορηγήτρια, παμβασίλισσα, τροφοδότρια της αύξησης, έφορη, διαλύτρια των οριμασμένων. Εσύ των πάντων πατέρας, μητέρα, τροφός και κηδεμόνας, γοργοξεγεννήτρα, μακάρια πολύσπορη ορμή στην ώρα της, παντεχνήτρια, πλάστρια, πολυδημιουργέ, σεβάσμια θεά αιώνια, που φέρνεις την κίνηση, πολύπειρη, συνετή, που τη γοργή ροή στροβιλίζεις με αέναη περιδιήνηση, πολύρευστη, ανακυκλούμενη, ποικιλόζωη, ομορφόθρονη, τιμημένη, που μόνη εκτελείς το αποφασισμένο, ισχυρότατη, βαριβρόντισα πάνω από τους κυπτούχους, ατρόμητη, πανδαμάστρια, φλογόπνοη, αιώνια ζωή και αθάνατη πρόνοια. Τα πάντα είσαι εσύ, βασίλισσα, γιατί εσύ μόνη τούτα κάνεις. Αλλά θεά, σε οικειοτεύω, μαζί με τους ευδαίμονες κατά της εποχής, ειρήνη να φέρνεις, υγεία και αύξηση των πάντων. Φύση είναι οι ανθισμένες αγάπες, χρωματιστά φεγγάρια γεμάτα υποσχέσεις, ανοιξιάτικες επιθυμίες στον ελαιώνα της ψυχής μας, επιθυμίες από γεσεμή, με νεξέ, μυρτιά, νεραγκούλα, γιατί πλάστηκες από 9 λουλούδια, 9 μπουμπούκια αλλιώτικα, από βουνίσιο Ιράνθεμο, λιναρόσπαρτο, σπυρολούλουδο και αγριοκουκιά, μάτσο τυλιγμένα, από λουλούδια φασολιάς που υπομένει τη σκιά της, μια λεκή φασματική στρατιά, γης γήινης, από μπουμπούκια τσουκνίδας, δρύς, μουντζελιάς και υπομονετικής καστανιάς, από 9 δυνάμεις λουλουδιών, από 9 δυνάμεις γέννημα, από 9 κεντράδια φυτών και δέντρων, όπως το ένα το κύμα της θάλασσας. Όλα όμως πηγάζουν από τους αρχαίους Έλληνες που είχαν θεοποιήσει τη φύση και σύμφωνα με την ελληνική κοσμογονία, Θεός και φύση ταυτίζονται.
Ο Άρλον Τούνμπι παρατηρεί ότι στην προχριστιανική ελληνική θρησκεία το θείο συνυπήρχε σε όλα τα φυσικά φαινόμενα, ακόμα και σε εκείνα που ο άνθρωπος είχε κατορθώσει να καθυποτάξει και να χρησιμοποιήσει. Η θεότητα ήταν παρούσα σε πηγές και ποτάμια και θάλασσες, σε δέντρα τόσο στην άγρια οξιά όσο και στην καλλιεργημένη ελιά, σε δημητριακά και σε αμπέλια, σε βουνά, σε σεισμούς, σε αστραπές και βροντές. Η θεϊκή ουσία υπήρχε διάχυτη μέσα σε όλα τα φαινόμενα.